Γεια σου, τι κάνεις? Καλά είναι, Ρεβάν. Ηλικία και σχέση με μόδα. Αν και τη σχέση με μόδα την ψιλοβλέπω. Με λένε Ηρακλή, είμαι 20 χρονών και ασχολούμαι με τη μόδα 20 χρόνια. Κάνεις ένα τσικ πίσω. Πάω ένα τσικ πίσω. Φεύγεις για μέσα, ακριβώς όπως είσαι εδώ. Καλό ήταν το τσικ. Άρα πάω μέσα, φίλε. Οκ. Γεια. Είσαι ο? Λέγομαι Ηρακλής από τα Τσιμέντα Ηρακλής. Σε κάποιο γραφείο? Ναι, είμαι σε ένα γραφείο τελετών. Παλέψεις σκληρά. Ναι, παλιά σε ένα πανηγύρι είχα παλέψει με μια αρκούδα και νίκησα και με ένα μπολντόκ. Έχεις βάλει στόχο και πιστεύω θα φτάσεις ψηλά. Ναι, τρελό αγόρι, εσύ με κατάλαβες. Έχω βάλει στόχο και θα φτάσω πολύ ψηλά. Πες το στα ρώσικα λίγο αυτά. 4, ναι, πέρασα, τα λέμε στον μπούρκα μου.